βασικά για τη διαδικασία της συζήτησης, για να ξέρετε. Θα γίνει άνοιγμα από τους ομιλητές μας, που ο πρώτος θα είναι ο Πάνος Γκαργάνας, Διευθυντής της Εργατικής Αλληλεγγύης, και δεύτερος ο Άλεξ Καλίνικος, συγγραφέας του βιβλίου. Στη μετάφραση θα είναι ο Σωτήρης Κοντογιάννης, και μετά από τις εισηγήσεις των ομιλητών θα υπάρχει χρόνος για ερωτήσεις, τοποθετήσεις, και στο τέλος θα γίνει ένα κλείσιμο από τους ομιλητές μας. Θα συντονίζω αυτή τη συζήτηση. Νομίζω πραγματικά η περίοδος που βρισκόμαστε δεν θα μπορούσε να είναι καλύτερη για την παρουσίαση αυτού του βιβλίου, μέσα σε συνθήκες που η κυβέρνηση του Μητσοτάκη αντιμετωπίζει πραγματικά το ένα μέτωπο μετά το άλλο σε μια καυτή περίοδο, είτε αυτό αφορά την κλιματική κρίση, είτε αυτό αφορά την κλιμάκωση του πολέμου, είτε αυτό αφορά την οικονομική καταστροφή. Νομίζω από την πλευρά μας, σαν επαναστατική αριστερά, σαν Σοσιαλιστικό Εργατικό Κόμμα, συζητάμε πραγματικά το γιατί ο ρόλος της εργατικής τάξης, του εργατικού κινήματος και της επαναστατικής αριστεράς μπορούν πραγματικά να είναι η εναλλακτική μέσα σε αυτές τις συνθήκες. Δεν χάνω άλλο χρόνο, δίνω απευθείας το λόγο στους ομιλητές μας για να ξεκινήσουμε. Ο λόγος στον Πάνο. Πραγματικά είμαστε χαρούμενοι, φίλες και φίλοι, απόψε, γιατί συζητάμε για ένα βιβλίο που είναι πολύ δυνατό όπλο. Το μαρξιστικό βιβλιοπωλείο συνηθίζει να λέει ότι τα βιβλία είναι όπλα, αλλά σε αυτή την περίπτωση μιλάμε για ένα πολύ δυνατό όπλο, γιατί είναι ουσιαστικά η δυνατότητα να συζητήσουμε για όλα τα ζητήματα που ανοίγουν και να δώσουμε την ευκαιρία στην αριστερά να ανασυγκροτηθεί μέσα σε αυτές τις συνθήκες που έχουν δημιουργήσει τόσα ζητήματα. Θα έλεγα ότι πρέπει να σταθούμε σε 3 λόγους, γιατί το βιβλίο αυτό πραγματικά είναι ένα πολύ δυνατό όπλο. Το πρώτο είναι γιατί είναι ένα βιβλίο που κάνει τις συνδέσεις σε μια περίοδο όπου μας βομβαρδίζουν στην αντίθετη κατεύθυνση, στον κατακαιρματισμό. Το να κάνεις μια πραγματική εικόνα για την πραγματικότητα γύρω σου γίνεται δύσκολο, γιατί υπάρχει μια συστηματική προσπάθεια τα πάντα να αποδοθούν σε εξωτερικές αιτίες, σε σοκ, σε παρεμβάσεις που δεν έχουν τίποτα να κάνουν αναμεταξύ τους και βέβαια με το ίδιο το σύστημα. Για παράδειγμα, τι φταίει για τις φωτιές? Φταίνε οι πρόσφυγες που περνάνε μέσα από τα δάση. Τι φταίει για την ακρίβεια? Φταίνε οι Χούθοι που έχουν κλείσει την Ερυθρά θάλασσα και δεν μπορούν να περάσουν τα πλοία. Τι φταίει για τις γυναικοκτονίες? Οι ταξιτζίδες φταίνε που δεν βοηθάνε τα περιπολικά της αστυνομίας να μην είναι ταξί. Έχουμε φτάσει σε βαθμούς γελοιότητας στην προσπάθεια να κατακαιρματίσουν την εικόνα, και κόντρα σε αυτή την προσπάθεια ουσιαστικά το βιβλίο έρχεται να βάλει ακριβώς τη σύνδεση ανάμεσα στις ρίζες των καταστροφών. Γιατί το ότι είμαστε σε περίοδο καταστροφών είναι κάτι το οποίο το ζούμε καθημερινά, είναι κάτι που δεν μπορούν να το σβήσουν από την καθημερινότητα του κόσμου, αλλά προσπαθούν όμως να το αποπροσανατολίσουν σπάζοντας τις συνδέσεις και τις ρίζες με το ίδιο το σύστημα. Και γι' αυτό ένα βιβλίο το οποίο έχει κάνει τόσο διεξοδική δουλειά στο να παρουσιάσει όλα τα μέτωπα των καταστροφών και τι σύνδεση έχουν αναμεταξύ τους, αλλά και με το ίδιο το σύστημα που βάζει, ας πούμε, το κέρδος πάνω απ' όλα, είναι ένα πρώτο κρατούμενο. Και άρα χαιρετίζουμε αυτό το βιβλίο ακριβώς γιατί έχει κάνει αυτή τη δουλειά με πολύ διεξοδικό, πολύ συστηματικό και πολύ επιστημονικό τρόπο. Ένα δεύτερο κρατούμενο από εκεί και πέρα είναι το ότι το βιβλίο δεν μένει εκεί. Δεν μας αρκεί να κάνουμε τις συνδέσεις μόνο στο επίπεδο της θεωρίας και των ιδεών. Προχωράμε παραπέρα.
στο πώς αυτές οι ιδέες και αυτή η θεωρία μπορεί να μεταφραστεί σε δράση. Και εδώ το βιβλίο ουσιαστικά έρχεται να καλύψει αυτό το σκέλος σε δύο τομείς. Πρώτα απ' όλα στο επίπεδο του κοινωνικού υποκείμενου. Το βιβλίο στέκεται στα κινήματα και στους αγώνες που έχουν εξεπηδήσει μέσα σε αυτή τη νέα περίοδο των καταστροφών. Και είναι πολύ και εντυπωσιακή. Είναι εντυπωσιακό σαν πραγματικότητα και όλοι μας έχουμε τέτοιες προσλαμβάνουσες παραστάσεις. Το βιβλίο έρχεται να τις παρουσιάσει σε όλη τους την έκταση. Και τους αγώνες των εργατών στο απεργιακό μέτωπο, τους αγώνες των γενικών ενάντια στο σεξισμό, τους αγώνες του κινήματος ενάντια στο ρατσισμό σε διεθνή κλίμακα. Μέσα σε αυτή την εικόνα, ουσιαστικά το στοιχείο που το αναδεικνύει σαν πολύτιμο εργαλείο είναι ακριβώς ότι ποια είναι η κοινωνική δύναμη που κάνει τις συνδέσεις ανάμεσα στα κινήματα και τους δίνει τη δυνατότητα. Έρχεται ουσιαστικά, έχουμε να κάνουμε με ένα βιβλίο που πατάει στην παράδοση της Ρόζα Λούξεμπουργκ. Η Ρόζα είναι αυτή η οποία είπε ότι εκεί που φτιάχνονται οι αλυσίδες της εκμετάλλευσης, εκεί και μπορούν να σπάσουν στους χώρους δουλειάς με τη δράση της εργατικής τάξης. Αυτό είναι βασικό και το να το μεταφέρουμε 100 χρόνια αργότερα στη σημερινή πραγματικότητα, ότι ναι, η εργατική τάξη είναι που δίνει τη δύναμη στις γυναίκες να παλέψουν το σεξισμό, που δίνει τη δύναμη στο αντιρατσιστικό κίνημα να φράξει την άνοδο της ακροδεξιάς. Αυτό είναι ένα ακόμα πολύτιμο στοιχείο που υπάρχει μέσα στις σελίδες του βιβλίου και μας φέρνει ουσιαστικά στο τρίτο σκέλος. Γιατί το βιβλίο είναι ένα πολύτιμο όπλο? Είναι γιατί προσανατολίζει την αριστερά να αποφύγει τα λάθη του παρελθόντος. Δεν είναι η πρώτη φορά που βρισκόμαστε σε περίοδο, σε εποχή των καταστροφών. Αυτό είναι κομμάτι του βιβλίου. Ο ίδιος ο τίτλος, η αναφορά στο Hobsbawm που διατύπωσε τον όρο εποχή των καταστροφών. Είναι την προσπάθεια ουσιαστικά του να θυμηθούμε πώς έχουν ανοίξει αυτά τα μέτωπα στο παρελθόν, πώς απάντησε η αριστερά, πώς προσπάθησε να απαντήσει η αριστερά και τι πρέπει να διδαχτούμε από αυτή την εμπειρία για να αποφύγουμε τα λάθη του παρελθόντος. Είναι πολύτιμο αυτό το στοιχείο. Χωρίς επαναστατική στρατηγική, χωρίς τη σύνδεση με τις ρίζες των καταστροφών στο ίδιο το σύστημα και άρα την πάλη ενάντια στο ίδιο το σύστημα για την ανατροπή του, η αριστερά κινδυνεύει η ίδια να κατακαιρματίζεται, να χάνει τις συνδέσεις και να φτάνει ουσιαστικά σε αδίέξοδα. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να επεκταθώ σε αυτό το ζήτημα. Κάνουμε αυτή τη συζήτηση στην Αθήνα, στη χώρα όπου η αριστερά βρίσκεται σε τρομακτική κρίση. Όλοι μας ακούμε καθημερινά, ας πούμε, τι συμβαίνει με το ΣΥΡΙΖΑ και άρα το πώς δεν φτάνει η αριστερά να κατακαιρματίζεται, αλλά κάνει τις συνδέσεις στην ανάλυση της, στη σύνδεσή της με τα κινήματα, στη σύνδεσή της με την εργατική τάξη που είναι η καρδιά των κινημάτων και στη στρατηγική της για το πώς θα πάμε παρακάτω. Αυτό είναι το καταληκτικό κεφάλαιο του βιβλίου και προφανώς είναι το κρατούμενο σε σχέση με όλους και όλες που θα ξεφυλίσουμε και διαβάζουμε αυτό το βιβλίο, το να μπούμε ουσιαστικά η χρησιμοποίηση του βιβλίου είναι μια όθηση για να βοηθήσουμε ακριβώς την αριστερά να ανασυνταχθεί,
αποφεύγοντας τα λάθη του παρελθόντος και αρπάζοντας τις δυνατότητες που ανοίγουν μέσα στη νέα εποχή των καταστροφών. Δεν ενδίδουμε στη μαυρίλα, η εποχή των καταστροφών σπέρνει το μαύρο. Μέσα σε αυτή τη μαυρίλα ουσιαστικά την αχθίδα της προοπτικής, της ελπίδας, της ανατροπής τη φέρνει ουσιαστικά αυτή η επαναστατική στρατηγική και αυτό είναι το διατάφτα στο οποίο καταλήγει το βιβλίο. Και άρα, χωρίς να επιμείνω εγώ περισσότερο, ας αφήσουμε τον Άλεξ να μας πει δύο λόγια, γιατί ουσιαστικά έκανε αυτή την προσπάθεια που μας δίνει αυτό το πολύτιμο εργαλείο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον Πάνο. Ο λόγος στον Άλεξ. Hello, comrades. Γεια σας, συντροφοί. I apologize for having to be translated. Ζητώ συγγνώμη που χρειάζεται να με μεταφράσουν. But I promise you, my Greek is so expert that I was able to check Leandros's translation, which is perfect. Αλλά πρέπει να σας διαβεβαιώσω ότι τα ελληνικά μου είναι τόσο τέλεια που θα πρέπει να ελέγχω τη μετάφραση. And I want to thank him and Kostas Pittas for producing a version of the book that is better than the English edition. Και έτσι θα θέλω να ευχαριστήσω τον Λέανδρο που έκανε τη μετάφραση και τον Κώστα Πίτα που φτιάξαν ένα βιβλίο που είναι ακόμα καλύτερο, θα έλεγε κανένας, και από το πρωτότυπο. But I want to explain why I wrote the book. Αλλά θέλω να σας εξηγήσω πρώτα απ' όλα γιατί έγραψα αυτό το βιβλίο. Rosa Luxemburg is famous, who Panos has already mentioned, famously said during the First World War that humankind faced the choice between socialism or barbarism. Η Ρόζα Λούξεμπουργκ, την οποία ανέφερε ο Πάνος προηγουμένως, σε μια διάσημη φράση της, την οποία είπε στη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, ότι η ανθρωπότητα αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή το δίλημμα ανάμεσα στη βαρβαρότητα και το σοσιαλισμό. And we had glimpses of that barbarism during what Eric Hobsbawm called the age of catastrophe between 1914 and 1945. Και είχαμε δει κάποιες ενδείξεις αυτής της καταστροφής σε αυτό το οποίο ονόμαζε ο Έρικ Χόμπσμπομ η εποχή της καταστροφής, που ήταν η περίοδος από το 1940 στο 1945. The two world wars, the Nazis, the Holocaust. Οι δύο παγκόσμιοι πόλεμοι, οι Ναζί και το Ολοκαύτωμα. But during the pandemic, I thought that we were in a situation where barbarism wasn't a threat that might occur in the future, it was with us. Αλλά στη διάρκεια της πανδημίας συνειδητοποιήσαμε ότι η βαρβαρότητα δεν είναι απλά μια απειλή που έρχεται από το μέλλον, αλλά είναι κάτι το οποίο βρίσκεται ήδη εδώ μαζί μας. Catastrophe in different forms was with us. Καταστροφή σε διαφορετικών μορφών ήταν ήδη μαζί μας. And if we think about the past 5 years, we can see many examples of the way in which catastrophe has engulfed us. Και αν γυρίσουμε πίσω στην τελευταία πενταετία, θα δούμε πάρα πολλές μορφές με την οποία η καταστροφή έχει επιβληθεί πάνω μας. Think, for example, of the Palestinians slaughtered every day by the Israel Defense Forces in Gaza. Σκεφτείτε τους Παλαιστίνιους οι οποίοι σφάζονται καθημερινά από τον Ισραηλινό στρατό στη Γάζα. Think of the thousands of Lebanese people who have been victims of Israeli terrorism over the past few days. Σκεφτείτε τους χιλιάδες Λιβανέζους που είναι αυτή τη στιγμή πέσανε θύματα της τρομοκρατίας του Ισραηλινού κράτους στις τελευταίες μέρες. The sight of murdered children, which we can see every day in Palestine and now Lebanon, illustrates that we're in an age of catastrophe. Οι εικόνες από τα δολοφονημένα παιδιά που βλέπουμε αυτή την περίοδο στη Γάζα και στο Λίβανο είναι η εικόνα της καταστροφής, της βαρβαρότητας. But it's important not just to
talk about catastrophe, but to understand its sources. Αλλά έχει σημασία όχι απλά να μιλάμε για την καταστροφή, αλλά να βλέπουμε και τις αιτίες, τις πηγές τους. And I argue in the book that it's a product of a multi-dimensional crisis of the capitalist system. Και αυτό το οποίο υποστηρίζω στο βιβλίο είναι ότι είναι ένα αποτέλεσμα, ένα προϊόν της πολλαπλής κρίσης, της πολυκρίσης που λέμε του συστήματος, του καπιταλισμού. Capitalism as a system based on exploitation and driven by accumulation is running up against its limits. Το καπιταλισμός που είναι ένα σύστημα εκμετάλλευσης και συσσόρευσης έχει αρχίσει να στέφεται ενάντια στον εαυτό του, έχει φτάσει στα όρια του. And we can see this in different dimensions. Και μπορούμε να το δούμε αυτό σε διαφορετικές διαστάσεις. Ecological, Οικολογία, climate change and indeed the pandemic. η κλιματική αλλαγή και η ίδια η πανδημία. These are both examples of how capitalism increasingly is destroying the natural world on which it, not just capitalism, but also all of us are dependent. Και αυτά είναι παραδείγματα για το πόσο ο καπιταλισμός καταστρέφει το περιβάλλον πάνω στο οποίο στηρίζεται όχι μόνο ο ίδιος αλλά και η ολόκληρη εμείς, η ανθρωπινή ύπαρξη. Economic. Οικονομικά. I don't need to tell that to people in Greece. Δεν χρειάζεται να το εξηγήσω στους ανθρώπους στην Ελλάδα. Economic historians say that since 2008, Greece has experienced the worst depression ever suffered by a developed economy. Οι ιστορικοί της οικονομίας ισχυρίζονται αυτή τη στιγμή ότι η κρίση την οποία η Ελλάδα γνώρισε μια κρίση από το 2008 και μετά που είναι η χειρότερη ύφεση που έχουμε αντιμετωπίσει ποτέ στον καπιταλισμό. Geopolitical, the growing conflicts between rival imperialist powers. Γεωστρατηγικά, γεωπολιτικά, η αυξανόμενη σύγκρουση ανάμεσα σε αντίπαλα στρατόπεδα, υπεριαλιστικά στρατόπεδα. The war in Ukraine is the most obvious example. Ο πόλεμος στην Ουκρανία είναι το πιο προφανές παράδειγμα. But the war in Gaza, although it's fundamentally about the oppression of the Palestinian people, is in many ways integrated into the rivalries between the major imperialist powers. Αλλά και ο πόλεμος στη Γάζα, η σφαγή στη Γάζα, παρόλο που έχει κυρίως να κάνει με την καταπίεση και την καταστροφή των Παλαιστινίων, είναι κομμάτι του ανταγωνισμού των μεγάλων δυνάμεων, των μεγάλων υπεριαλιστικών δυνάμεων. Taiwan, where the conflict between the United States and China could lead to the Third World War. Η Ταϊβάν, όπου ο ανταγωνισμός ανάμεσα στις Ηνωμένες Πολιτείες και την Κίνα μπορεί να κινδυνεύει να καταλήξει στο Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. And political. Και πολιτικά. The relentless rise of the far right. Η διαρκής άνοδος της άκρας δεξιάς. If I gambled, I would bet that Donald Trump will win the US presidential election. Αν έπαιζα στοιχήματα, θα στοιχημάτιζα ότι ο Ντόναλντ Τραμπ θα κερδίσει τις εκλογές στις Ηνωμένες Πολιτείες. But there are other cases where the far right is at the door of power. Αλλά υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις όπου η άκρα δεξιά βρίσκεται στα πρόθυρα της εξουσίας. France, with the rise of Le Pen and the National Rally, is a very good example of that, or bad example. Η Γαλλία με την Le Pen και την άνοδο του Εθνικού Συναγερμού, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό, στο κόμμα της, είναι ένα προφανές παράδειγμα. So, catastrophe is with us. It's not... Sorry, go on. Έτσι λοιπόν η καταστροφή είναι μαζί μας. It's not something just to worry about as something might happen in the future. It's with us. Δεν είναι κάτι για το οποίο χρειάζεται να ανησυχούμε, κάτι το οποίο βρίσκεται στο μέλλον, είναι ήδη εδώ μαζί μας. I go on holiday in Ithaki every year. Πηγαίνω διακοπές κάθε χρόνο στην Ιθάκη. Last year there was a day in August when the air was blurred. We couldn't see properly. Πέρσι υπήρχε μία μέρα όπου ο αέρας ήταν
θολός, όπου δεν μπορούσες να δεις. That was because smoke from the fires in the northeast of Greece had drifted so far to the west. Αυτό ήταν γιατί ο καπνός από την υπόλοιπη Ελλάδα, το αέρας είχε φέρει τον καπνό και τον είχε φέρει και είχε σκοτεινιάσει ο ορίζοντας. And I've heard about how people here in Athens suffered the effects of the last wildfires this summer. Και άκουσα πως εδώ οι άνθρωποι εδώ στην Αθήνα υποφέρανε από τις φωτιές, από τις πυρκαγιές που υπήρχαν στα δάση. But it's not enough simply to register the catastrophes. Δεν είναι όμως αρκετό να καταγράφει κανένας τις καταστροφές. Or even to explain them. Ή ακόμα και απλά να τις εξηγεί. It's important to understand that catastrophe can lead to revolution. Αυτό που έχει σημασία είναι να καταλάβουμε ότι η καταστροφή μπορεί να οδηγήσει στην επανάσταση. We've already talked about Rosa Luxemburg. Μίλησα ήδη για τη Ρόζα Λούξεμπουργκ. For Luxembourg, the outbreak of the First World War and the collapse of the Socialist International was a catastrophe. Για τη Ρόζα Λούξεμπουργκ, το ξέσπασμα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και η κατάρρευση της Δεύτερης Διεθνούς ήταν μια καταστροφή. She even thought of committing suicide. Η ίδια σκέφτηκε μέχρι και να αυτοκτονήσει. But out of that catastrophe came the workers' revolutions in Russia and in Germany in 1917 and 1918. Αλλά από αυτή την καταστροφή ξεπήδησαν οι επαναστάσεις. Η Ρώσικη Επανάσταση το 1917 και η Γερμανική Επανάσταση το 1918. And it's very important to understand this potential relationship between catastrophe and revolution. Και έχει ιδιαίτερη σημασία να καταλάβουμε αυτή την ιδιαίτερη σχέση που υπάρχει ανάμεσα στην καταστροφή και την επανάσταση. Because at the minute, the left all over the world is in a condition of mourning. Γιατί αυτή τη στιγμή η αριστερά σε ολόκληρο τον κόσμο βρίσκεται σε μια κατάσταση θλίψης, μυρολογιού. It's mourning its past defeats. Κλαίει για τις παλιές της ήττες. Obviously here in Greece, mourning the catastrophe in its own way of the failure of Syriza. Εδώ στην Ελλάδα κλαίγοντας για την δική της καταστροφή του ΣΥΡΙΖΑ. In Britain, we were mourning the political destruction of Jeremy Corbyn. Στη Βρετανία κλαίμε για την πολιτική καταστροφή του Τζέρεμι Κόρμπιν. Until he rose from the dead in the general election in July. Έως ότου αναστήθηκε από τους νεκρούς στις τελευταίες εκλογές. Which underlines that it's not helpful. It's important to be realistic about where we are and to recognize when we suffer defeats. Έχει σημασία να είμαστε ρεαλιστές για το που βρισκόμαστε, αλλά να αντιλαμβανόμαστε και να συνειδητοποιούμε τις ήττες μας. But we can't stop there. Αλλά δεν μπορούμε να σταματήσουμε εκεί. Because we need to fight. Γιατί χρειάζεται να πολεμήσουμε, χρειάζεται να παλέψουμε. If capitalism is driving the world into more and more catastrophes, then we have to overthrow it. Αν ο καπιταλισμός μας οδηγεί σε όλο και μεγαλύτερες καταστροφές, τότε πρέπει να τον ανατρέψουμε. The only way to halt or mitigate the disasters we're experiencing is to get rid of capitalism. Ο μόνος τρόπος για να φρενάρουμε ή να σταματήσουμε τις καταστροφές που έρχονται είναι να απαλλαγούμε από τον καπιταλισμό, να ανατρέψουμε τον καπιταλισμό. As many of the comrades here and I have chanted for many years, the only solution is revolution. Όπως έχουμε τραγουδήσει πολλοί σύντροφοι εδώ και εγώ μαζί τους πολλές φορές, η μόνη λύση είναι η επανάσταση. We have to fight against the boss's attempts to screw even more profits out of us. Πρέπει να αντιπαλέψουμε την προσπάθεια που κάνουν τα αφεντικά να ξεζουμίσουν ακόμα μεγαλύτερο κέρδος από εμάς. Particularly important, we have to fight the racists and fascists. Και ιδιαίτερη σημασία έχει να αντιπαλέψουμε το φασισμό και το ρατσισμό.
we can see racism as a poison that can corrupt and weaken the workers' movement. Βλέπουμε ότι ο ρατσισμός είναι ένα δηλητήριο το οποίο μπορεί να αδυνατήσει και να αδυνατήσει το εργατικό κίνημα. We must make absolutely no compromise with racism. Πρέπει να μην κάνουμε απολύτως κανένα συμβιβασμό απέναντι στο ρατσισμό. Last month, the fascists in Britain were so encouraged by the successes of the far right in the elections that they tried to launch a wave of pogroms. Στη Βρετανία οι φασίστες ενθαρρυμένοι από τις εκλογικές τους επιτυχίες προσπάθησαν να κάνουν ένα τεράστιο πογκρόμ. They tried, for example, to burn down a hostel full of migrants. Προσπάθησαν, για παράδειγμα, να κάψουν ένα ξενοδοχείο, ένα οίκημα που ήταν γεμάτο από πρόσφυγες. The police did nothing. Η αστυνομία δεν έκανε τίποτα. But then my comrades, I was on holiday in Ithaki, I have to confess, but my comrades in the Socialist Workers' Party, do you want to translate that? Όμως οι σύντροφοί μου στο Σοσιαλιστικό Εργατικό Κόμμα της Βρετανίας, γιατί ο ίδιος ο σύντροφος ήταν στην Ηθάκη διακοπές, together with our allies in the coalitions Stand Up to Racism, μαζί με τους συμμάχους τους στη συμμαχία να πολεμήσουμε ενάντια στο ρατσισμό, organized a series of counter-demonstrations, mass counter-demonstrations that drowned the fascists. Οργάνωσαν μία σειρά από αντιρατσιστικές διαδηλώσεις, μεγάλες διαδηλώσεις, οι οποίες εμπόδισαν τους φασίστες. Now that was a victory, but it's very, very far from being the end of the struggle. Αυτή ήταν μια νίκη, αλλά απέχει πάρα πολύ ακόμα από το να είναι το τέλος αυτού του αγώνα. The fascists are growing all over Europe. Look at the German elections. Οι φασίστες δυναμώνουν σε ολόκληρη την Ευρώπη. Κοιτάξτε τις εκλογές στη Γερμανία. We have to fight them and mobilize others to fight them without any compromise. Πρέπει να τους πολεμήσουμε και να κινητοποιήσουμε και άλλους να πολεμήσουν εναντίον τους χωρίς κανένα συμβιβασμό. And above all, because of the connections that Panos was talking about, we have to fight against the capitalist system that is the source of these catastrophes. Και πάνω απ' όλα, για τους λόγους που εξηγούσε ο Πάνος, για τις διασυνδέσεις που υπάρχουν ανάμεσα στα μέτωπα που εξηγούσε ο Πάνος, χρειάζεται να πολεμήσουμε για να ανατρέψουμε ολόκληρο το καπιταλιστικό σύστημα. We have to build a revolutionary alternative to the failed parties of the left. Χρειάζεται να χτίσουμε μια εναλλακτική, επαναστατική λύση απέναντι στις αποτυχημένες αποτυχίες της αριστεράς. So Panos is right. This book is a weapon in the struggle to turn catastrophe into revolution. Και έτσι λοιπόν ο Πάνος έχει δίκιο. Αυτό το βιβλίο είναι ένα όπλο στην προσπάθειά μας να μετατρέψουμε τον καπιταλισμό σε επανάσταση. Thank you very much. Καταστροφή σε επανάσταση. Right way round. Thank you, comrade. Ευχαριστούμε τον Άλεξ, ευχαριστούμε τον Σωτήρη. Μπορούμε να περάσουμε στο κομμάτι της συζήτησης, ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Μπορείτε να σηκώσετε το χέρι για να ζητήσετε το λόγο. Υπολογίστε περίπου στα 3 λεπτά ο χρόνος για τις παρεμβάσεις και ανεβαίνετε στο βήμα για να πάρετε το μικρόφωνο να ακούγεστε σε όλους. Το όνομά σου. Λέγομαι Στάθης Λιβάνης και είμαι ζωγράφος. Και είμαι και φίλος του Άλεξ, ο οποίος διακοπεύει όπως εγώ στην Ηθάκη. Πολλές φορές έχω ακούσει από το στόμα του καθηγητή σπουδαίες κουβέντες. Είναι πραγματικά ένας επαναστάτης, δεν θα έλεγα της παλιάς κοπής, αλλά έχει την ίδια αιμονή που είχαν οι παλιοί, έτσι, και αυτή την έννοια. Και θα ήθελα να του πω, να μιλήσετε, μπορείτε να το εξηγήσετε, ωραία. Ήθελα να κάνω μια διατύπωση.
ξέρουμε όλοι, λίγο πολύ, ότι ο καπιταλισμός έχει εδραιωθεί παντού πάρα πολύ καλά απέναντι σε εμάς που είμαστε, μπορεί να είμαστε περισσότεροι αριθμητικά, αλλά είμαστε χωρίς τα όπλα, χωρίς τις δυνάμεις που απαιτούνται για την ανατροπή τους. Καθημερινά νομίζω το βιώνουμε όλοι και αν μιλήσουμε για τη δική μας εδώ κυβέρνηση, είναι θλιβερή η κατάσταση, γιατί ανάλογες σε όλη την Ευρώπη δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Και το λέω, επειδή εγώ το Μητσοτάκη, συγγνώμη, τον εκοχεσμένο, δεν είναι αυτό, και όλο το Μητσοτακέικο, είναι μία οικογένεια η οποία βιοπορεί όλα τα χρόνια, όλο το πουταναριό της από εμάς. Και έχουν το θράσος να κυβερνάνε και να πούνε δεν έχουμε άλλους, δεν έχουμε αντιπάλους, δεν έχουμε... Μα βέβαια, έτσι θα καταφέρω. Όταν πληρώνω κι εγώ όλα τα μέσα ενημέρωσης και όλους τους δημοσιογράφους, δημοσιογραφίσκους και ό,τι άλλο μέσο, είναι πολύ φυσικό όλοι να με δοξάζουν. Ο ελληνικός λαός όμως, γιατί εκεί μέμπτον περισσότερο, φοβάμαι πως δεν έχει αντιληφθεί την πραγματικότητα. Γιατί μιλάω, κουβεντιάζω μαζί τους. Και στο εξωτερικό και εδώ. Πολλοί δεν έχουν το θάρρος της νόμης τους να πούνε, τα μισόλογα. Τους ξέρετε τους Έλληνες, εμάς δηλαδή. Με μισόλογα θέλουν να τη βγάλουν, να δικαιολογήσουν μια κατάσταση, ο άλλος γιατί θέλει να βολέψει το παιδί του σε μια θέση, ο άλλος για κάτι άλλο. Και πάει το πράγμα έτσι και συνήθως λέει αυτή την περίφημη λέξη, δεν βαριέσαι καημένα. Εγώ θα βγάλω το βίντεο από την τρύπα. Δεν θα σας κουράσω άλλο, γιατί νομίζω από αυτά τα λίγα καταλάβετε πολλά. Σας ευχαριστώ για την υπομονή. Ευχαριστώ. Επόμενος ομιλητής, ο Μινάς Χρονόπουλος, και να ετοιμάζεται ο Κώστας Κατεραχιάς. Καλησπέρα και από μένα. Μινάς Χρονόπουλος, ιδιωτικός υπάλληλος. Θυμάμαι που είχα διαβάσει ένα άρθρο του Άλεξ από το 2016-17, κάπου εκεί, που λεγόταν στοιχηματίζοντας στην άπειρη ήττα, betting on infinite loss, το οποίο χαίρομαι που το ανέπτυξε σε βιβλίο, γιατί είναι ακριβώς το ίδιο μοτίβο. Με είχε στοιχιώσει αυτό το άρθρο, και με ποιο τρόπο? Με τον τρόπο ότι έλεγε ότι όσο προχωράει η κλιματική καταστροφή, πρέπει να ερευνήσουμε το ενδεχόμενο ότι ο τρόπος με τον οποίο θα προσαρμοστεί ο καπιταλισμός δεν θα είναι εικόνες Mad Max, δηλαδή κατάρρευση του κράτους, κατάρρευση του πολιτισμού, μπορεί να είναι ενίσχυση του κράτους, ενίσχυση της καταστολής, ενίσχυση της καταπίεσης, ενίσχυση της εκμετάλλευσης των όλο και λιγότερων πρώτων υλών και φυσικού περιβάλλοντος. Και νομίζω το βιβλίο δεν το έχω διαβάσει όλο, αλλά από όσο έχω διαβάσει μου φαίνεται ότι αντιμετωπίζει σοβαρά όχι μόνο γενικά τον διάλογο μέσα στην αριστερά για το πώς αντιμετωπίζουμε. Μου φαίνεται ένα βιβλίο το οποίο είναι στη γραμμή, ακολουθεί την παράδοση της αριστεράς που προσπαθεί να αντιμετωπίσει στα σοβαρά το ζήτημα του κράτους. Και για να κλείσω, ας πούμε, και με μια ερώτηση, εγώ θεωρώ και με συμβολή του Άλεξ και του άρθρου που προανέφερα, μου έχει γίνει πραγματικά σχεδόν αιμονική η ερώτηση και η σκέψη ότι αυτό από το οποίο πάσχει η αριστερά, και μάλιστα η επαναστατική αριστερά, όλος ο κόσμος που θέλει να ανατρέψει τον καπιταλισμό, είναι μια ασάφεια σχετικά με το ζήτημα του τι σημαίνει κράτος. Και επειδή έχουμε μια παράδοση, δηλαδή από τον ίδιο το Μάρξ, για το βιβλίο για την Κομμούνα του Παρισιού, ακόμα την Πριμέρ, τα βιβλία του Λένιν και του Μπουχάριν για τον ιμπεριαλισμό και τον κρατικό καπιταλισμό, το βιβλίο του Τόνι Κλίφ, ο κρατικός καπιταλισμός στη Ρωσία, και το βιβλίο του Άλεξ, τα οποία είναι βιβλία τα οποία βάζουν
πραγματικά είναι κομμάτι τους μια ανάλυση για το κράτος και τι σημαίνει με τον καπιταλισμό, τι ήταν παλιά το κράτος, τι είναι αυτή τη στιγμή, τι μπορεί να είναι στο μέλλον. Έχουμε πλέον πολύ μεγαλύτερη εμπειρία, αλλά βλέπουμε ότι υπάρχουν ακόμα κομμάτια στην αριστερά τα οποία μπορεί να είναι εθισμένα στο αστικό κράτος. Υπάρχουν κομμάτια του κινήματος τα οποία έχουν αχρωματοψία στο τι είναι το κράτος, αντιμετωπίζουν ή υπάρχει ή δεν υπάρχει, και νομίζω και η ερώτηση μου είναι πόσο κοντά βρισκόμαστε σε μια αντίστοιχη ανάλυση όπως υπάρχει το κεφάλαιο. Θυμάμαι ο Μάικλ Ρόμπερτς είχε έρθει μια φορά στην Ελλάδα και έλεγε ο Μάρξ δεν πρόλαβε να γράψει για το κράτος, έγραψε ένα τρίτομο βιβλίο ανάλυση για το κεφάλαιο, αλλά δεν πρόλαβε να γράψει κάτι αντίστοιχο για το κράτος. Πόσο κοντά βρισκόμαστε σε κάτι τέτοιο? Και νομίζω, και εγώ προτείνω με τη σειρά μου το βιβλίο, από όσο έχω διαβάσει, είναι πολύ καλό, σε στοιχιώνει. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε το Μινά. Ο Κώστας ο Καταραχιάς έχει το λόγο. Να ετοιμάζεται ο Κώστας ο Παπαδάκης. Ναι, συντρόφισσες και σύντροφοι, γεια σας. Νομίζω είναι μεγάλη εικόνα της καταστροφής και στην υγεία. Η εικόνα που έρχεται και στην Ελλάδα συγκεκριμένα μετά το τέλος της πανδημίας είναι ότι τα νοσοκομεία με κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας είναι σε πολύ χειρότερη κατάσταση από ό,τι ήταν πριν, και η ιδιωτικοποίηση και η διάλυσή τους συνεχίζεται με ραγδαίους ρυθμούς, και αυτή τη στιγμή έχουμε πραγματικά μια δολοφονική κυβέρνηση και σε αυτό το τομέα και έναν παρανοϊκό δολοφόνο υπουργό που με το πριόνι έχει βγει με τσαμπουκά ότι θα διαλύσει τα νοσοκομεία και τη συλλογικότητα των εργαζομένων μέσα για να παραδώσουν τα πάντα στον ιδιωτικό τομέα. Αυτό νομίζω ότι είναι μια εικόνα που ήρθε και μέσα από τη συνάντηση που είχαμε σαν ΕΙΝΑΠ την προηγούμενη Τρίτη με τον Άδωνη Γεωργιάδη, που ήταν ξεκάθαρη η ιστορία ότι όχι κατακερματισμός, γκεμπελισμός, άρνηση της εικόνας, της πραγματικότητας, ότι όλα λέτε ψέματα, είστε συνδικαλιστές αριστεροί, εγώ θα σας βρίζω, δεν με νοιάζει τίποτα, και απέναντι σε αυτό υπήρχε η οργή των εργαζομένων, υπάρχει η οργή των εργαζομένων στα νοσοκομεία, γιατί η εικόνα τους δεν είναι ότι απλά νιώθουν τη δύναμη και επιτίθονται, είναι ότι νιώθουν αδύναμοι και γαυγίζουν αυτή τη στιγμή. Αυτή είναι η εικόνα που έχουμε μέσα στα νοσοκομεία, των διοικήσεων και όλων. Είναι ότι πραγματικά είναι χεσμένοι από την οργή του κόσμου. Το καλοκαίρι δεν ήταν μόνο η εικόνα των πυρκαγιών και των καταστροφών, ήταν η εικόνα τους έπαιρνε ο κόσμος στο κυνήγι όπου στεκόντουσαν και όπου βρισκόντουσαν. Και φτάσαμε αυτή τη βδομάδα και έχει τεράστια σημασία. Θα μπορούσε να πεις κανείς με την εικόνα της αριστεράς που έχουμε, που είναι αυτή η εικόνα της, που είναι διαλυτική ώρες αυτή η εικόνα, ότι ο κόσμος αποσύρεται, ότι αποδιοργανώνεται, ότι η εργατική τάξη χάνεται, διαχέεται σε πράγματα, λουφάζει, και η πραγματικότητα, συντρόφισσες και σύντροφοι, είναι τελείως ανάποδη και πρέπει να το έχουμε αυτό στο μυαλό μας, γιατί μπορεί να είναι η εικόνα της βαρβαρότητας, αλλά πραγματικά η εργατική τάξη, η εμπειρία που έχουμε στα νοσοκομεία με την παρέμβαση των επαναστατών, πολύ καταλυτική μέσα σε αυτό, να καταφέρνουμε μέσα σε αυτό το διάστημα να συγκροτούμε τον κόσμο, να συγκροτούμε την αριστερά σε άλλη βάση, να συγκροτούμε τους αγώνες απεργιακά, να μην υπάρχει εικόνα της απογοήτευσης, και με το καλημέρα σας από τον Αύγουστο μέχρι τώρα να μην τους έχουμε αφήσει σε ησυχία. Πέρυσι η εικόνα ήταν ότι πηγαίναμε για μία απεργία τον Νοέμβριο, φέτος είμαστε σε ένα μπαράζ απεργιακών κινητοποιήσεων στα νοσοκομεία. Θα πω, χτες στο Έλενα πραγματικά τσακίσαμε τις επιθέσεις της διοίκησης και του Γεωργιάδη και της ΔΑΚΕ και της Νέας Δημοκρατίας, που θέλει να διαλύσει τον κόσμο, να τον τρομοκρατήσει, να κάνει έσχη για να σταματήσει η δράση του σωματείου, και φάγανε μια τάπα, μια τεράστια ήττα. Όλο το νοσοκομείο κατέβηκε, τους απάντησε,
ουσιαστικά δεν φοβήθηκε ούτε την αστυνομία που μας στείλανε, δεν φοβήθηκε τίποτα και ουσιαστικά βάζει να οργανώσει και να δώσει το μήνυμα ότι η επόμενη Τετάρτη στις πύλες των νοσοκομείων 25 του μήνα θα είναι μια εικόνα τεράστιας κινητοποίησης που θα ανοίξει το δρόμο για να τσακίσουμε αυτή την κυβέρνηση, να τη ρίξουμε, να τη διαλύσουμε μέσα σε αυτές τις συνθήκες και ο κόσμος της αριστεράς να συγκροτηθεί σε αυτή τη βάση. Για να έχουμε προοπτική, για να έχουμε μέλλον, για να σταματήσουμε όλη αυτή τη βαρβαρότητα. Ευχαριστούμε τον Κώστα. Το λόγο έχει ο Κώστας ο Παπαδάκης και να ετοιμάζεται μετά η συντρόφισσα Ίγκεμπορ. Καλησπέρα συντρόφισσες και σύντροφοι. Άλεξ, καλώς ήρθες και σε ευχαριστώ και εγώ για την προσφορά σου στην επαναστατική θεωρία και τη συγγραφική σου δράση. Με λένε Κώστα Παπαδάκη, είμαι δικηγόρος, είμαι ένας από τους συνηγόρους πολιτικής αγωγής στη δίκη της Χρυσής Αυγής και την περίοδο αυτή έχω την τιμή να είμαι και εκπρόσωπος της αντικαπιταλιστικής αριστεράς στο Δημοτικό Συμβούλιο Αθήνας. Μετά από 50 χρόνια που είμαι περίπου στο κίνημα, θέλω να σε ρωτήσω ένα πράγμα. Γιατί, αφού είναι αναμφισβήτητη ανάγκη επανάσταση, ο κόσμος δεν επαναστατεί? Και να μοιραστείς μαζί μου λίγο αυτό τον προβληματισμό. Λένε πολλοί ότι η κοινωνία είναι συντηρητικοποιημένη. Δεν την υποστηρίζω την άποψη αυτή. Συμφωνώ με αυτά που είπε ο Κώστας ο Καταραχιάς πριν, ένας από τους καλύτερους αγωνιστές που έχουμε εδώ πέρα. Γιατί ο κόσμος παντού αγωνίζεται στους δρόμους και παρά το γεγονός ότι δεν έχει πολιτική πρωτοπορία και δεν έχει πολιτική κάλυψη από δυνάμεις οι οποίες ανήκανε παλιά στην αριστερά τη ρεφορμιστική, είναι στον αγώνα. Το ερώτημα είναι για ποιο λόγο ενισχύεται η ακροδεξιά αντί να ενισχύεται η αντικαπιταλιστική αριστερά. Δεν συζητάω τη ρεφορμιστική, αλλά την αντικαπιταλιστική, που αυτά που συμβαίνουν στο ΣΥΡΙΖΑ και στο ΚΚΕ τα προέβλεπε πάρα πολλές δεκαετίες πριν. Και τι πρέπει να κάνει η επαναστατική αριστερά για να πείσει τον κόσμο να επαναστατήσει και με ποια πολιτική. Σε ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον Κώστα. Το λόγο έχει η συντρόφισσα Ίγκεμπορ και μετά ο Τάκης ο Ζώτος. Thank you, Alex. You still speak Greek? Can you please translate? Because I really want to talk to him. Ευχαριστεί τον Άλεξ και το ρώτησαν να μιλάει ελληνικά, οπότε... Hi. Γεια σας. Athens is not livable anymore in July and August. Η Αθήνα δεν είναι πια βιώσιμη τον Ιούλιο και τον Αύγουστο. I'm an extremely privileged person because I have from a long time ago a house on Hydra. Είμαι ιδιαίτερα προνομιούχα γιατί έχω εδώ και πολύ καιρό ένα σπίτι στην Ύδρα. You know Hydra, Alex? Yes, I do. No cars. Έτσι λοιπόν η Ύδρα είναι ένα νησί χωρίς αυτοκίνητα. So when my kids grew up there, we had our own donkey. Έτσι λοιπόν τα παιδιά μου μεγάλωσαν εκεί και είχαμε το δικό μας γάιδαρο. But even Hydra is unlivable in the summer. Και γι' αυτό είναι αβίωτο το καλοκαίρι. Because of mass tourism. Λόγω του τουρισμού, του μαζικού τουρισμού. When I'm on Hydra, I don't set a foot in the harbor in July and August because it's a circus and rich people with yachts and crazy money are there, and all the people put on the air conditionings, and we know what air conditionings do. Έτσι λοιπόν αυτό που λέει η συντρόφισσα είναι ότι το καλοκαίρι, τον Ιούλιο και τον Αύγουστο δεν κατεβαίνει κανένα, είναι στην Ύδρα, δεν κατεβαίνει στο λιμάνι, γιατί είναι μια ανυπόφορη κατάσταση από το μαζικό τουρισμό, από τους πλούσιους που ξοδεύουν ένα σωρό λεφτά, από τα air condition που δουλεύουν, μια ανυπόφορη κατάσταση. Τα air conditioning στην Ύδρα, αλλά στην Αθήνα εκατομμύρια με το μαζικό τουρισμό ανεβάζουν την θερμασία, Spoken in Greek. Sorry. The air conditionings, they're millions now, Alex, because of the mass tourism, they heat up the air even more. So in Athens, the temperature doesn't go down
in the night. So the asphalt and the cement, etc., they keep the heat. And do you understand what this means for the homeless, for the refugees on the streets, for the cats and the dogs, the strays? I mean, I live in hardcore Metaxorgio. I see it all around me. Έτσι λοιπόν καταλαβαίνετε, αυτό το οποίο συμβαίνει είναι ότι και λόγω των κλιματιστικών η θερμοκρασία δεν πέφτει ποτέ στην Αθήνα, το είδαμε αυτό το καλοκαίρι, και καταλαβαίνετε τι αντίκτυπο έχει αυτό για τους άστεγους που είναι στο δρόμο, για τους πρόσφυγες που είναι στο δρόμο, για τα ζώα που είναι στο δρόμο, που είναι μια καταστροφική κατάσταση. Okay, Alex, η νέα εποχή της καταστροφής. You guys all here. We need a revolution, right? Λοιπόν, είναι η νέα εποχή της καταστροφής, χρειαζόμαστε μια επανάσταση, δεν είναι αλήθεια? And the left is fucking up. Και η αριστερά δεν κάνει τίποτα. I've never seen a more slow motion suicide than Syrizide. Slow motion, and it keeps on going. Δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου μια αυτοκτονία σε αργή κίνηση σαν αυτή η οποία συμβαίνει στο ΣΥΡΙΖΑ. Αργή κίνηση είναι το slow motion. Oh, okay. Αργή κίνηση. Okay, έμαθα κάτι. Τέλος πάντων, αυτοί που είναι εκτός Βουλή. Oh, sorry. I'm sorry. All this is for you, Alex. Oh, by the way, I want an interview with you. I'm a journalist. Can we do that? How long are you here? We can talk Okay. Sorry, guys. I'm a professional. Anyway, the left is fucking up everywhere. In Holland, my country, we have a fascistic government now. And in Greece, big time. Στην Ολλανδία, όπου είναι η χώρα μου, έχουμε μια φασιστική κυβέρνηση, και στην Ελλάδα έχουμε αυτό το οποίο βλέπετε. Okay, I have to cut it down. So I'm going to be very straight. Will you motherfuckers make a common front? Will Kirfa, Sek, Andarsia, and Mera Ikusipendia finally get together, all the out of parliament, really strong, anti-capitalistic citizens movements get to fucking gather and stop your Stalinistic, like, oh, I don't like Varoufakis, whatever, and I don't like Kirfa, and I don't like Sek, and I don't like Andarsia. Guys, it's 5/12. Can you put your differences aside? What Kirfa, Sek, Andarsia lack is some really smart economists and people that are there in the real world. And what Mera Ikusipenda lacks is the proletarian basis. For God's sake, to save at least Greece, get over your differences and make a common front. Would you agree, Alex? Η ερώτηση τώρα, επειδή μιλάγε πολύ ώρα συντόφισσα και μου είναι δύσκολο να μεταφράσω, απλώς να τα θυμηθώ όλα, να σας πω, η κεντρική ιδέα είναι πολύ απλή. Αν μπορούμε να ξεπεράσουμε η επαναστατική αριστερά, να ξεπεράσει τις διαφορές της μεταξύ της, να συνεργαστούν οι δυνάμεις της ριζοσπαστικής αριστεράς από το Μέρα 25 μέχρι την Κερφά, το ΣΕΚ κτλ. Έτσι ώστε να φτιάξουμε ένα δυνατό μέτωπο. Και η ερώτηση είναι αν συμφωνούμε με αυτό. From the streets τους δρόμους. Ευχαριστούμε τη συντρόφισσα. Το λόγο έχει ο Τάκης ο Ζώτος και να ετοιμάζεται ο Αντώνης ο Δραγανίγος. Πολύ σύντομα, ρατσισμός ως εργαλείο που έχουν οι αστεί όλων των χωρών για να διαιρούν τις εργατικές αντιστάσεις και το εργατικό κίνημα. Στην Ελλάδα αυτό το έχουμε ζήσει από αρκετές δεκαετίες πριν 15 χρόνια. Σήμερα, για όποιον έχει αμφιβολίες,
τις διαψεύδει η Γερμανία. Με συγχωρείτε για τον τρόπο της ομιλίας, είμαι από τον οδοντίατρο και είμαι ακόμα λίγο ναρκωμένος. Η Γερμανία υποτίθεται ήταν η χώρα όπου οι πρόσφυγες μπορούσαν να βρουν άσυλο και δουλειά. Τώρα αυτό δεν υπάρχει πια. Η Γερμανία παραβιάζει η ίδια ασύστολα, χωρίς ντροπή, αυτό που η ίδια έχει ψηφίσει για την Σύμβαση Σέγγεν και την ελεύθερη κυκλοφορία. Δεν θα έχουν πια δικαίωμα πρόσβασης στο άσυλο στη Γερμανία οι μετανάστες και οι πρόσφυγες. Στην Ελλάδα, και αυτό είναι που τρέφει την άκρα αριστερά, την άκρα δεξιά και τους φασίστες. Και μαζί με αυτό πάνε οι τεράστιες ανισότητες που προκαλούν οι αστικές πολιτικές από τη Γερμανία μέχρι την Ελλάδα. Στην Ελλάδα έχουμε ένα μεγάλο παράδειγμα. Η άκρα δεξιά και οι φασίστες είχαν μια μεγάλη ευκαιρία το 2010 και την εκμεταλλεύτηκαν. Ήταν η Χρυσή Αυγή. Όμως το γεγονός ότι σήμερα στην Ελλάδα αυτός ο κίνδυνος της άκρας δεξιάς και των φασιστών των ταγμάτων εφόδου είναι μικρότερο στην Ελλάδα από ό,τι ας πούμε στην Αγγλία, από ό,τι μας έλεγε ο Άλεξ πριν και ξέρουμε όλοι, οφείλεται σε ένα και μόνο γεγονός. Ότι ήδη από το 2009 απέναντι στον κίνδυνο τότε της άκρας δεξιάς που αντιπροσώπησε ο Κρατζαφέρης, συγκροτήσαμε την ΚΕΡΦΑ σαν ένα μέτωπο με κέντρο τα εργατικά συνδικάτα, την νεολαία και τους φοιτητές, και ήταν αυτή η κίνηση που έβαλε σε κίνηση πολύ μεγαλύτερη όλη τη μεγάλη δημοκρατική πλειοψηφία, που οδήγησε τη Χρυσή Αυγή στο δικαστήριο και μετά στην φυλακή. Αυτό είναι τεράστια εμπειρία, όχι μόνο για μας, όχι μόνο για το σήμερα που ξανασηκώνουν οι ρατσιστές και οι φασίστες κεφάλι παντού, και στην Ελλάδα. Αυτό που έκανε προχθές ο Μητσοτάκης μετά την κίνηση της Γερμανίας είναι να κλείσει, να μεγαλώσει το φράχτη. Δεν ξεχνάμε την Πύλο, τους 600 νεκρούς της Πύλο. Είμαστε η χώρα που είναι στην πρώτη γραμμή για να αποθεί πρόσφυγες και μετανάστες με τη Frontex, την αστυνομία, το λιμενικό, πνίγοντας παιδιά, γυναίκες, άντρες. Ό,τι κάνει το Ισραήλ στους Παλαιστίνιους κάνει η ελληνική κυβέρνηση στους πρόσφυγες. Απέναντι σε αυτό έχουμε τη Δευτέρα, 30 του μηνός, είναι κατηγορούμενος ο Τζαβέντ Ασλάμ, το ξέρετε όλοι, πρόεδρος της πακιστανικής κοινότητας. Ποιος έκανε τη μήνυση? Η Ελασίν του Λαγού σήμερα, το 2019 την έκανε, και η κατηγορία ήταν ότι ο Τζαβέντ είναι ρατσιστής, γιατί οργανώθηκε μια διαδήλωση για την Ισλαμοφοβία και τον ρατσισμό που υπάρχει στην Ελλάδα, που σκίζουν το Κοράνι, βρίζουν τον προφήτη τους και το καθεξής. Απέναντι σε αυτό οι Ελασίν και οι φασίστες χρησιμοποίησαν το δικαστικό μηχανισμό της Ελλάδας. Και βρέθηκε η εισαγγελέας που έκανε αυτή τη δίωξη, και τη Δευτέρα υπάρχει δίκη. Και άρα να είμαστε όλοι εκεί, γιατί η καταδίκη μια τέτοια καταδίκη του Τζαβέντ Ασλάμ σημαίνει ότι αέρα στα πανιά των ρατσιστών και των φασιστών. Κλείνω με αυτό λέγοντας ότι αν εκείνοι έχουν ως όπλα για να διαιρούν την εργατική τάξη τον ρατσισμό, εμείς έχουμε ως όπλα βιβλία σαν αυτό του Άλεξ, που κάνει τις συνδέσεις ανάμεσα στο ρατσισμό, στο σεξισμό και στο εργατικό κίνημα, και στη δυνατότητα να τους ανατρέψουμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον Τάκη. Ο Αντώνης ο Δραγανίγος από την Ανταρσία έχει το λόγο, και να ετοιμάζεται ο Σεραφείμ. Καλησπέρα. Ένα σχόλιο θέλω να κάνω κι εγώ. Νομίζω τέτοια βιβλία επιβεβαιώνουν, τεκμηριώνουν το ότι ήδη σήμερα και σε λίγα χρόνια πολύ περισσότερο οι κοινωνίες που θα ζήσουμε δεν θα έχουν και πολλά κοινά με τη σημερινή. Ο κόσμος αλλάζει, και αλλάζει δραματικά, μέσα από την κλιματική κρίση, μέσα από τους πολέμους, μέσα από την άνοδο της ακροδεξιάς και την αντιδραστικοποίηση των πολιτικών συστημάτων,
μέσα από τον κοινοβουλευτικό ολοκληρωτισμό. Αυτό που είναι σωστό και είναι το κρίσιμο για την περίοδο αυτή είναι αυτό που υπόθηκε νομίζω, ότι όλα αυτά τα προβλήματα συνδέονται, έχουν μια κοινή ρίζα. Έχουν τον καπιταλισμό στο σημερινό επίπεδο των αντιθέσεων και των συγκρούσεων που τον διαπερνά. Και επομένως το κρίσιμο ζήτημα για να απαντήσει κανείς αυτά, για να αποτρέψει την άνοδο της ακροδεξιάς, για να δώσει ελπίδα στις εργατικές τάξεις, είναι πραγματικά η ανασυγκρότηση μιας αντικαπιταλιστικής επαναστατικής στρατηγικής και της πρακτικής που την υπηρετεί και της οργάνωσης, των οργανώσεων ή των μετώπων, και ένα τέτοιο είναι η ανταρσία που την υπηρετεί. Είναι σίγουρο, και με αυτό θέλω να κλείσω, ότι αν θέλουμε να ψάξουμε να βρούμε σε ποια κατεύθυνση πρέπει να βαδίσουμε, θα έλεγα ότι πρέπει μαζί με την κοινή δράση που κάνουμε με τον κάθε αγωνιζόμενο άνθρωπο και ρεύμα και τα ρεφορμιστικά ρεύματα, το ΜΕΡΑ25, το ΚΚΕ κτλ, στους δρόμους για την ανατροπή της επίθεσης, χρειαζόμαστε πιο βαθιά γνώση του καπιταλισμού και των αντιθέσεών του, πιο βαθιά απάντηση στις αντιθέσεις του από τη σκοπιά της σύγκρουσης με τις κυρίαρχες επιλογές του ΝΑΤΟ, του κεφαλαίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης των κυβερνήσεων, πιο καλή συγκρότηση των υποκειμένων του, π.χ. στη δεδομένη περίπτωση της αντικαπιταλιστικής αριστεράς και του μετώπου της, πιο οργανωμένη απάντηση και επαφή με την εργατική τάξη που αυτή μπορεί να δώσει δρόμο και διέξοδο. Άρα λοιπόν η πορεία γνώσης και ανασυγκρότησης αντικαπιταλιστικής αριστεράς είναι το δικό μας ερώτημα και σε αυτό το πράγμα πρέπει να βοηθήσουμε και να συμβάλλουμε όλοι και προφανώς αυτό το ερώτημα θα πρέπει να απαντήσει πιο αποφασιστικά, πιο οργανωμένα, πιο φιλόδοξα και η ανταρσία το επόμενο διάστημα. Ευχαριστώ. Ο Σεραφείμ Μορίζος έχει το λόγο, που θα είναι και ο τελευταίος ομιλητής και μετά θα περάσουμε στα κλεισίματα. Καταρχήν το βιβλίο, εντάξει, είναι ένα βιβλίο αναφοράς, το οποίο μας κάνει όλους να βλέπουμε τα πράγματα από 2-3 σκαλιά ψηλότερα. Νομίζω ότι ένας από τους πιο ευαίσθητους δείκτες για να χαρακτηρίσει κανείς μία εποχή της καταστροφής είναι το πώς συμπεριφέρεται το σύστημα, η κοινωνία στα παιδιά. Είναι ένας δείκτης για το πώς συμπεριφέρεται και το πώς αντιμετωπίζει το μέλλον της η κοινωνία και βλέπουμε πραγματικά εικόνες αυτό το διάστημα που είναι σοκαριστικές, που έρχονται να δέσουν μέσα από αυτή την εικόνα την οποία περιγράφει ο σύντροφος στο βιβλίο του σε όλα τα επίπεδα τα οποία την περιγράφει. Υπήρχε ένα βίντεο που έβλεπα πριν από 2 μέρες από ένα σχολείο στην Παλαιστίνη, όπου ήταν μια δασκάλα μέσα σε ερείπια και δίδασκε, δεν μπορούσα να μετρήσω πόσα παιδιά ήταν στην τάξη, μιλάμε εμείς ότι έχουμε 25, εκεί στην τάξη ήταν 70, 80, 100 παιδιά, κάθονταν κάτω στο πάτωμα, ξυπόλυτα, το πάτωμα ήταν γεμάτο μπάζα από τα ερείπια και τραγουδάγανε για την Παλαιστίνη. Η ίδια εικόνα είναι και στο Λίβανο, που σκοτώνουνε. Το Ισραήλ με τις τρομοκρατικές του ενέργειες σκοτώνει παιδιά αυτή τη στιγμή. 40.000 στην Παλαιστίνη, δεν ξέρουμε πόσα παιδιά στο Λίβανο. Αν αυτό το πράγμα γίνεται εκεί, στην Ελλάδα η βαρβαρότητα είναι σε μια εικόνα που είχαμε προχθές από το σχολείο της Χαλκιδικής, όπου ο αστυνομικός πήγε να πάρει και άρπαξε ένα παιδάκι για να το γράψει σε άλλο σχολείο 8 χιλιόμετρα μακριά, γιατί αυτό επέβαλε η πολιτική του Κυριάκου, του έτερου Κυριάκου, του Πιερακάκη, που προσπαθεί όλο το τελευταίο διάστημα, με το άνοιγμα της σχολικής χρονιάς, έχει κλείσει 2.500 τμήματα, στέλνοντας τα παιδιά να κάνουν χιλιόμετρα για να πάνε να γραφτούν σε ένα άλλο σχολείο. Να μας γυρίζει σε εποχές δεκαετιών πίσω. Πραγματικά η εικόνα που βλέπουμε αυτές τις μέρες για το πώς αντιμετωπίζεται η παιδική ηλικία, πώς αντιμετωπίζονται τα παιδιά αυτή τη στιγμή στα σχολεία, θυμίζει πραγματικά εικόνες, δεν ξέρω, εικόνες που διαβάζεις για το τι γινόταν και στη Βρετανία και τις διαβάζεις και σήμερα και τι γινόταν πριν από 150 χρόνια.
Η εικόνα αυτή είναι η μία της βαρβαρότητας στην εκπαίδευση. Των κλεισιμάτων, μαζικών κλεισιμάτων σχολείων, μαζικών κλεισιμάτων τμήματων και πάει λέγοντας. Η δεύτερη εικόνα είναι η εικόνα της αντίστασης. Και είναι καταπληκτική η εικόνα της αντίστασης, γιατί έχει δύο πράγματα. Το ένα είναι την αδράνεια των συνδικαλιστικών ηγεσιών και των ηγεσιών της αριστεράς. Παρόλο που αντιμετωπίζουμε αυτή την κατάσταση, μια άμεση επίθεση, και παρόλο που έχουν αλλάξει οι συσχετισμοί στο συνδικάτο, στην Ομοσπονδία, η εικόνα που έχουμε είναι ότι συνεχίζεται η ίδια αδράνεια αντιμετώπισης και από τις αριστερές ηγεσίες αυτή τη στιγμή που είχαμε το προηγούμενο διάστημα όταν οι δεξιές ηγεσίες ήταν στα συνδικάτα. Το δεύτερο όμως στοιχείο είναι ότι αυτή η αδράνεια των ηγεσιών δεν δένει με το τι γίνεται στον κόσμο. Παρόλο που οι ηγεσίες αρνούνται να δώσουν ηγεσία αυτή τη στιγμή, έχουμε κινήσεις βάσης, είτε από γονείς είτε από εκπαιδευτικούς, που έχουν κατορθώσει να αναστρέψουν την εικόνα των κλεισιμάτων σε τμήματα, σε μια σειρά από περιοχές και σε μια σειρά από σχολεία. Χαρακτηριστικό ότι εδώ στο κέντρο της Αθήνας, στα σχολεία της ΓΑΜΑ ΕΛΜΕ, μόνο 2 τμήματα έχουν κατορθώσει να κλείσουν και τα υπόλοιπα τα έχουν αντιστρέψει μέσα από τις κινητοποιήσεις. Αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο είναι ελπιδοφόρο. Είναι κάτι το οποίο ο κόσμος δεν μένει με σταυρωμένα στα χέρια. Το Υπουργείο ήδη έχει αρχίσει να καταλαβαίνει ότι έχει χάσει τη μάχη της αξιολόγησης. Την έχασε και το καλοκαίρι αυτό ήταν ένα πανηγυρικό κλείσιμο σιγά σιγά αυτής της ιστορίας. Και έχουμε να συνεχίσουμε, να στηριχτούμε πάνω σε αυτές, να στηριχτούμε σε εικόνες σαν αυτές που δίνει το βιβλίο του συντρόφου, να δέχουμε μια συνολικότερη εικόνα, αλλά ταυτόχρονα να στηριχτούμε και στην ίδια μας τη δράση, από την οποία πηγάζει η αισιοδοξία ότι αυτή η βαρβαρότητα μπορεί να αντιστραφεί. Ευχαριστούμε και τον Σεραφείμ. Θα περάσουμε στο κλείσιμο της βιβλιοπαρουσίασης. Να κάνω κάποιες ανακοινώσεις πριν δώσω το λόγο στους ομιλητές. Καταρχάς, να καλέσω όλες και όλους να πάρετε να διαβάσετε το βιβλίο. Να πω ότι στο τέλος της βιβλιοπαρουσίασης εδώ θα συνεχίσουμε τη συζήτηση και με τον Άλεξ. Στο τραπέζι, αν θέλετε, θα υπογράφει και το βιβλίο και προφανώς συνεχίζουμε τη συζήτηση που έχουμε ξεκινήσει εδώ. Θέλω να σας προτείνω να πάρετε και το καινούριο τεύχος του περιοδικού «Σοσιαλισμός από τα κάτω» που κυκλοφορεί για αυτό το δίμηνο με τίτλο «Έχουμε τη δύναμη να τους διώξουμε», γιατί έχουμε τον καπιταλισμό της καταστροφής, αλλά έχουμε και το πώς μπορούμε να τους διώξουμε. Και φυσικά το τρέχον φύλλο της εφημερίδας Εργατική Αλληλεγγύη που μας καλεί και στις επόμενες μάχες, και αυτό είναι που ήθελα να βάλω στη συνέχεια. Είπε ο Τάκης για το ραντεβού στα δικαστήρια τη Δευτέρα. Την Τετάρτη 25 του μήνα είναι μεγάλη απεργιακή κινητοποίηση, αυτό που είπε ο Κώστας ο Καταραχιάς, στα νοσοκομεία. Τα ραντεβού μας στις πύλες των νοσοκομείων είναι στις 11 η ώρα. Θέλουμε να είστε εκεί με μαζική συμμετοχή και εσείς, αλλά και με αποφάσεις από τα σωματεία, από τους συλλόγους σας. Θέλουμε πραγματικά να είναι μια μεγάλη απεργιακή κινητοποίηση απέναντι στον Άδωνη, απέναντι σε αυτή την κυβέρνηση. Και φυσικά συνεχίζουμε, γιατί πραγματικά το φθινόπωρο που έχουμε είναι καυτό. Στις 5 Οκτώβρη κλείνει σχεδόν ένας χρόνος από την έναρξη της γενοκτονίας απέναντι στους Παλαιστινίους. Οργανώνουμε μεγάλη διαδήλωση μαζί, η Συμμαχία Σταματήστε τον Πόλεμο, μαζί με την Παλαιστινιακή Παροικία, μαζί με πολλούς φορείς, και άρα σας καλούμε να είστε και εκεί. Στις 11 Οκτώβρη σας καλούμε στην εκδήλωση που οργανώνουμε για την απελευθέρωση της Αθήνας για τα 80 χρόνια και φυσικά στις 10 του Νοέμβρη στο μονοήμερο που οργανώνουμε για το μέλλον της αριστεράς, κεντροαριστερά, λαϊκό μέτωπο ή αντικαπιταλιστική ανατροπή. Μπορείτε όλοι να κόψετε την πρόσκλησή σας για να πραγματικά να συνεχίσουμε αυτή τη συζήτηση. Δίνω το λόγο στον Άλεξ και στη συνέχεια ο Πάνος. Okay, thanks very much for all the very interesting contributions. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλες τις πολύ ενδιαφέρουσες συμβολές. I must say I'm very happy and honored that my fellow Thiakos, the great painter Stathis,
here at the front should have participated. Και πρέπει να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος και υπερήφανος που ο φίλος μου, ο ζωγράφος από την Ιθάκη, είναι εδώ μπροστά μου και συμμετείχε στη συζήτηση. I just want to make 3 points. Θέλω να βάλω 3 σημεία. First of all, the question of unity. This is very, very important. Πρώτα απ' όλα το ζήτημα της ενότητας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. When it comes to the question of racism and fascism, I'm committed to the broadest possible unity to mobilize against them. Όσον αφορά στα ζητήματα του ρατσισμού και της αντιμετώπισης των φασιστών, είμαι για την πιο μεγάλη, δυνατή και πλατιά ενότητα που θα μπορούσε να υπάρξει. Fascism is a threat to everything that is progressive in society. Ο φασισμός είναι μια απειλή για οτιδήποτε είναι προοδευτικό μέσα στην κοινωνία. Not just the migrants, not just the left. For example, look at the way in which they hate trans people. They are for the imposition of oppression of every kind. Όχι μόνο για τους πρόσφυγες, κοιτάξτε, είναι για όλα τα ζητήματα, κοιτάξτε πώς αντιμετωπίζουν τα ζητήματα των τρανς ατόμων, είναι μια απειλή για οτιδήποτε. And therefore we have to build broad movements like Kiefer, like Stand Up to Racism, like other movements around the world in order to mobilize the largest number of people to destroy the racists and fascists. Και γι' αυτό χρειάζεται να χτίζουμε πλατιά μέτωπα, όσο πιο πλατιά μέτωπα γίνεται, σαν την Κερφάη, το Stand Up Against Racism στη Βρετανία ή και αλλού, για να αντιμετωπίσουμε όλοι μαζί όσο το δυνατόν περισσότερο αυτή την απειλή. But secondly, we can't leave it there. Αλλά δεύτερον, δεν μπορούμε να μείνουμε εκεί. Why did Syriza fail so terribly? We need to understand why that disaster happened. Γιατί απέτυχε τόσο καταστροφικά ο ΣΥΡΙΖΑ? Πρέπει να καταλάβουμε γιατί γιατί είχε αυτή την αποτυχία. Someone raised the question of the state. Ένας σύντροφος έθεσε το θέμα, το ερώτημα του κράτους. I don't think Marx or Lenin wrote the last word on the state. Δεν πιστεύω ότι ο Μάρξ ή ο Λένιν έγραψαν και την τελευταία λέξη για το κράτος. Many others, for example, and Panos's friend and comrade Chris Harman, have developed the Marxist theory of the state in very rich ways. Για παράδειγμα, ο σύντροφός μας και φίλος μας και του Πάνου και δικός μου, ο Chris Harman, έχει γράψει πάρα πολύ σημαντικά πράγματα, ανάλυση για το κράτος. But Marx and Lenin were very clear that the working class, I'm quoting Marx here, cannot take over the ready-made machinery of the capitalist state and use it for themselves. Αλλά ο Μάρξ και ο Λένιν και ιδιαίτερα ειδικά ο Μάρξ ήταν πάρα πολύ ξεκάθαροι ότι η εργατική τάξη δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει την έτοιμη κρατική μηχανή και να τη χρησιμοποιήσει για τους σκοπούς της. Syriza subordinated everything to winning elections. Ο ΣΥΡΙΖΑ υπέταξε τα πάντα στην ιδέα του να κερδίσει τις εκλογές. And then when they entered government and they were confronted with all the power of the European Union, the banks and so on and so forth, they didn't know what to do. Και στη συνέχεια, όταν πήρανε την εξουσία και βρέθηκαν αντιμέτωποι με όλους αυτούς τους μηχανισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωπαϊκής Τράπεζας στις τράπεζες, δεν ήξεραν τι να κάνουν. So they ended up as being ineffective managers of the existing neoliberal, racist and imperialist system. Και έτσι κατέληξαν στο να γίνουν απλά ανίκανοι διαχειριστές αυτού του συστήματος του ρατσιστικού και όλα αυτά που ξέρουμε. That's why I stand in the revolutionary socialist tradition. Γι' αυτό παραμένω στην επαναστατική σοσιαλιστική προοπτική. Okay, third point. Why is revolution so difficult? Τρίτο σημείο, γιατί είναι η επανάσταση τόσο δύσκολη? The most important reason is that capitalism wears people down. Ο πιο σημαντικός λόγος είναι ότι ο καπιταλισμός καταστρέφει τους ανθρώπους. It divides them, as people have said, through mechanisms like racism. Διαιρεί τους ανθρώπους μέσα από μηχανισμούς, όπως είπε ένας σύντροφος προηγουμένως, σαν τον ρατσισμό.
But it also encourages people to act as if they're individuals cut off from everyone else. Αλλά ταυτόχρονα ενθαρρύνει τους ανθρώπους να λειτουργούν σαν άτομα απομονωμένα ο ένας από τον άλλον. And the way to break out of this is through collective action and solidarity. Και ο τρόπος για να ξεφύγουμε από αυτό είναι μέσα από τη συλλογική δράση και την αλληλεγγύη. I told you the nice story about the anti-racist demonstrations in Britain last month. Σας είπα για την ωραία ιστορία των αντιφασιστικών διαδηλώσεων στη Βρετανία τον περασμένο μήνα. But why was it possible to build such big demonstrations? Πώς καταφέραμε όμως να χτίσουμε, πώς ήταν δυνατόν να χτιστούν τέτοιες διαδηλώσεις? It came out of the huge movement in Britain in solidarity with the Palestinians. Ξεπήδησε από το τεράστιο κίνημα στη Βρετανία αλληλεγγύη στην Παλαιστίνη. Those demonstrations in support of the Palestinians were built in defiance of the state, the police, the establishment, the mass media. Αυτές οι διαδηλώσεις συμπαράσταση στην Παλαιστίνη έγιναν ενάντια στο κράτος, στην αστυνομία, ενάντια στη θέληση, στην προσπάθεια να τα εμποδίσουν, εν πάση περιπτώσει. Last autumn, the government wanted to ban the demonstrations. Το περασμένο φθινόπωρο η κυβέρνηση ήθελε να απαγορεύσει τις διαδηλώσεις. And the police said to them, I'm sorry, these are too big. We can't do anything about them. Και η αστυνομία απάντησε, συγγνώμη, αυτές οι διαδηλώσεις είναι πολύ μεγάλες, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα για να τις σταματήσουμε. That experience of successful collective organization and action then gave people the confidence to take on the racists last month. Αυτή η εμπειρία της συλλογικής δράσης και της επιτυχίας και της δύναμης έδωσε την αυτοπεποίθηση στον κόσμο να παλέψει ενάντια στους φασίστες. That's the key, collective self-organization and action. Αυτό είναι το κλειδί, συλλογική δράση και αλληλεγγύη. Revolution is the highest expression of collective organization and action. Η επανάσταση είναι το ανώτατο στάδιο της συλλογικής δράσης και αλληλεγγύης. But it starts in what we do now. Αλλά ξεκινάει από αυτό το οποίο κάνουμε εμείς τώρα. And we have in particular to rebuild, as some comrades were saying in the discussion, the traditions of collective self-organization and action in the workplaces. Και όπως είπε ένας σύντροφος προηγουμένως, χρειάζεται να ξεκινήσουμε ξαναοργανώνοντας τη συλλογική δράση μέσα στους εργατικούς χώρους. Because as Rosa Luxemburg said, γιατί όπως είπε η Ρόζα Λούξεμπουργκ, you can see I'm a big fan of her. Βλέπετε ότι είμαι μεγάλος θειασότης. There, where the chains of capital are forged, it can be broken. Εκεί που χαλκεύονται οι αλυσίδες του καπιταλισμού, εκεί είναι που μπορούν να σπάσουν. Thank you very much. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον Άλεξ, ο λόγος στον Πάνο. Ναι, σύντροφοι και συντρόφισσες, προφανώς όλους μας απασχολεί το ερώτημα πού θα πάει αυτή η κατάσταση. Τι είναι αυτό το οποίο έρχεται παρακάτω. Να θυμίσω απλώς ότι από τότε που γράφτηκε αυτό το βιβλίο, που έχει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά για τα οποία συζητήσαμε απόψε, έχουν υπάρξει κάποιες συγκλονιστικές εξελίξεις. Τη Γαλλία την είχαν όλοι χαρισμένοι στη Λεπέν. Και τι έγινε μετά τις εκλογές? Βγήκε ο κόσμος στους δρόμους και αναδείχθηκε ουσιαστικά η αριστερά πρώτη δύναμη στις έκτακτες εκλογές τις οποίες κάλεσε ο Μακρόν. Ένα δείγμα για το πώς μέσα στη σκοτεινή εικόνα η δράση της εργατικής τάξης μπορεί να κάνει όλη τη διαφορά. Δεύτερη εξέλιξη μέσα σε αυτά τα χρόνια. Η εξέγερση στο Μπαγκλαντές. Μπαγκλαντές, τρίτος κόσμος. Όλους αυτούς τους οποίους τους έχουν ευτισμένους με το ρατσισμό και δώσανε ουσιαστικά το μεγαλύτερο παράδειγμα τι σημαίνει. Βγαίνουμε στους δρόμους και οι κυβερνώντες φεύγουν με το ελικόπτερο. Έχουν περάσει πολλά χρόνια από την Αργεντινή που έφυγε ο πρόεδρος με το ελικόπτερο, τώρα ξαναήρθε για να δώσει ότι είναι επίκαιρο το μήνυμα. Αυτά είναι κρατούμενα που δεν μπορούμε να τα ξεχνάμε. Ότι μέσα στην κρίση αυτό το οποίο ξεπετάγεται είναι η εμφάνιση της εργατικής τάξης, είναι οι εξεγέρσεις, είναι η δύναμη της επανάστασης. Και άρα δεν είναι στο μυαλό μας,
Δεν είναι υποκειμενικό ότι είμαστε επαναστατική αριστερά γιατί θυμόμαστε αυτές τις παραδόσεις. Είναι εκεί πέρα έξω. Είναι μέσα στη δυναμική των εξελίξεων. Το βιβλίο της πρόβλεπε και οι εξελίξεις από τότε μέχρι την ελληνική έκδοση έχουν ουσιαστικά δώσει όλα αυτά τα παραδείγματα. Δεν σημαίνει αυτό ότι είναι εύκολος ο δρόμος στρωμένος με ροδοπέταλα. Δεν είναι αυτό το συμπέρασμα που έχουμε να βγάλουμε από την ανάλυση μας. Ξέρουμε με τι επιθέσεις έχουμε να κάνουμε. Μίλησε ο σύντροφος από τους εκπαιδευτικούς. Τι είναι αυτό? Στην ελληνική παράδοση είναι το κρυφό σχολείο. Τότε. Ο Πιερακάκης φτιάχνει το κρυφό σχολείο σήμερα. Τι σημαίνει ότι κάποιο παιδί για να πάει στο σχολείο του πρέπει να κάνει 8 χιλιόμετρα διαδρομή μέσα σε συνθήκες όπου δεν υπάρχουν συγκοινωνίες? Φεγγαράκι μου λαμπρό, φέγγε μου να περπατώ. Αυτό είναι το μέλλον που θέλει ο Μητσοτάκης και ο Πιερακάκης για τα παιδιά. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε τέτοιου είδους επιθέσεις και προφανώς η απάντησή μας πρέπει να είναι ξεκάθαρη, σύντροφοι και συντρόφισσες. Δεν θρηνούμε, οργανώνουμε. Είναι άλλη μια διάσημη φράση που έρχεται από ένα κίνημα το οποίο το έχουν ξεχασμένο, το αμερικάνικο εργατικό κίνημα πριν από 100 χρόνια. Έβγαλε ουσιαστικά στους δρόμους αυτή τη δύναμη που μας άρισε αυτή τη φράση. Δεν θρηνούμε, οργανώνουμε. Αυτό είναι το σύνθημά μας. Και το κάνουμε πράξη. Πολύ συγκεκριμένα. Κοιτάξτε τους συντρόφους στα νοσοκομεία. Αναγκάστηκε ο Γεωργιάδης, ο υπουργός με το πριόνι, να πει ότι ξέρετε τι είναι το πρόβλημά μου? Τα μισά νοσοκομεία τα ελέγχει η Ανταρσία. Εντάξει, δεν είναι αλήθεια. Είναι υπερβολή. Αλλά είναι ένα παράσημο για τον αγώνα που κάνουν οι σύντροφοι και δείχνουν το δρόμο ουσιαστικά για το που θα πάνε. Τα καλέσματα ότι θα οργανώσουμε τις απεργίες την ερχόμενη Τετάρτη στα νοσοκομεία, στους σιδηρόδρομους που έχουν ανακοινώσει ότι ξανανοίγουν τη δράση, ας πούμε, η σιδηροδρομική ενάντια στον κίνδυνο να έχουμε νέα τέμπη. Είναι βήματα τα οποία είναι χειροπιαστά, έχουμε να τα οργανώσουμε και να δώσουμε με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά την προοπτική ότι μπορούμε να νικάμε. Μπορούμε να νικάμε απέναντι στη φασιστική απειλή. Ξέρουμε πολύ καλά, το κίνημα έστειλε τη Χρυσή Αυγή στη φυλακή. Δεν την έστειλε ο Σαμαράς και ο Δένδιας. Ο κόσμος που βγήκε στους δρόμους. Και αυτή τη δύναμη θα συνεχίσουμε να την αξιοποιούμε για να σταματήσουμε την άνοδο της ακροδεξιάς. Και να βάλουμε μπροστά το γνωστό ερώτημα. Όταν η Ίγκεμποργκ έκανε την ερώτηση στο Μητσοτάκη, ο Μητσοτάκης έλεγε «Have you been to Samos?» Ήρθε η ώρα να γυρίσουμε την ερώτηση στο Μητσοτάκη. Μητσοτάκη, have you been εξορία? Είναι η ώρα που θα πας εξορία. Αυτό είναι το μήνυμά μας.